μπορεί κάποιος, χωρίς γνώσεις κομματικής, να δημιουργήσει ένα τέλειο blowout και να κρατήσει όλη την ημέρα. Για αρχή, εγώ θα σου πρότεινα να ζητήσεις από την κομμότριά σου να σου κάνει φυλάρισμα ή 90s look ή butterfly look. Εγώ έχω κάτι ενδιάμεσο σε 90s και butterfly, έχουν κοπεί αρκετά τα μπροστινά μέρη και είναι φανταστική η μπούκλα όταν βγαίνει. Το μόνο πράγμα που θα χρειαστούμε είναι είτε μία ζώνη από μπουρνούζι, είτε κάτι τέτοιο σαν αυτό που βρήκα εγώ στα Jumbo. Αφού το λοιπόν έχω τοποθετήσει από τη μία πλευρά ένα κοκαλάκι, έρχομαι από την άλλη και ξεκινάω σιγά σιγά να παίρνω τις μπροστινές τούφες και να τις τυλίγω. Χωρίς όμως να τις σφίγγω. Ξεκινάω λοιπόν από πίσω και παίρνω με τον ήχη μου εγώ προσωπικά προς τα μπροστά την τούφα και την τυλίγω. Φτάσαμε λοιπόν μέχρι το τέλος, το αποτέλεσμα θα είναι κάπως έτσι και ερχόμαστε τώρα με το λαστιχάκι μας και κλειδώνουμε το μαλλί μας στο σημείο αυτό και κάπως έτσι σαν την τρελή του Ζαχαρία έρχεσαι πίσω και περνάς το κοκαλάκι σου. That's all. Αυτό ήταν, πρέπει να διήρκησε ούτε 5 λεπτά. Αν δεν τράβαγα βίντεο μέσα 2 λεπτά θα το είχα κάνει. Και θα σου δείξω πώς θα είναι το αποτέλεσμα αύριο.